μπανάνα είναι ένα εξαιρετικά υγιεινό φρούτο, καθώς είναι πλούσιο σε σημαντικά θρεπτικά συστατικά και παρέχει εκπληκτικές ιδιότητες. Ωστόσο, όταν μάθετε τα πολυάριθμα ωφέλη της φλούδας της μπανάνας, δεν πρόκειται ποτέ να τη ξανά αναπετάξετε. Οι φλούδες και των δύο, πράσινων και κίτρινων μπανανών, είναι ευεργετικές. Για παράδειγμα, οι ώριμες μπανάνες είναι πιο χρήσιμες στην περίπτωση του καρκίνου, δεδομένου ότι έχουν ισχυρές ιδιότητες που καταπολεμούν τον καρκίνο και βοηθούν τον οργανισμό να παράγει περισσότερα λευκά αιμοσφαίρια. Από την άλλη πλευρά, οι πράσινες φλούδες είναι υψηλότερες σε προβιωτικά, που ενισχύουν το πεπτικό σύστημα, οπότε είναι καλύτερες αν θέλετε να χάσετε βάρος. Πιστεύετε ότι αυτές αυξάνουν τα επίπεδα της σερωτονίνης και της ντοπαμίνης. Οι φλούδες της μπανάνας πρέπει να μαγειρεύονται ή να προσθέτονται σε smoothies, προκειμένου να εμπλουτίσουν τη γεύση τους. Μπορείτε να τις αναμίξετε με το γάλα καρύδας, με κανέλα, πάγο ή όμικρον με ετόνο. Τι προτιμάτε? Οι πράσινες μπανάνες είναι καλύτερες για το μαγείρεμα, και μπορείτε να τις προσθέσετε κάρι, νεϊ, να τις χρησιμοποιήσετε αντί για πατάτες. Μπορείτε επίσης να ετοιμάσετε ένα τσάι. Μόλις βράσετε τις φλούδες σε μια κατσαρόλα για περίπου 10 λεπτά. Προσθέστε λίγο μέλι προκειμένου να γλυκάνει η γεύση του και πιείτε το γευστικό τσάι και απολαύστε τα ωφέλη του. Οι φλούδες της μπανάνας είναι εξαιρετικά υγιεινές και μπορούν να παρέχουν διάφορα ωφέλη για την υγεία. 1. Αναλγητικές ιδιότητες. Τρίψτε τις επώδυνες περιοχές με τη φλούδα της μπανάνας για να απαλύνετε τον πόνο. 2. Θεραπεία ψωρίασης. Η φλούδα δεν μπορεί να θεραπεύσει πλήρως αυτή την κατάσταση, αλλά μπορεί να ηρεμήσει αποτελεσματικά το δέρμα. 3. Καθαρίζουν τα εξογκώματα του δέρματος. Τοποθετήστε μια φλούδα μπανάνα στα εξογκώματα και στερεώστε τη με έναν επίδεσμο. Αφήστε τον επίδεσμο εκεί μέχρι το επόμενο πρωί και επαναλάβετε μέχρι τα εξογκώματα να εξαφανιστούν εντελώς. 4. Λευκιαντικό δοντιών. Τρίψτε τα δόντια με την εσωτερική πλευρά μιας φλούδα μπανάνας σε καθημερινή βάση για 2 εβδομάδες για να τα λευκιάνετε και να προάγετε την υγεία τους. 5. Αφαιρεί την ακμή και τις ρητίδες. Η φλούδα της μπανάνας είναι εξαιρετική για όλους τους τύπους των θεμάτων του δέρματος, δεδομένου ότι είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικά και αντιγυραντικές ιδιότητες. Τρέφει και ενυδατώνει την επιδερμίδα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να τρίψετε τη φλούδα μπανάνα στις προβληματικές περιοχές και τους ερεθισμούς και την αφήσετε να δράσει για μισή ώρα. 6. Βοηθούν στην απώλεια βάρους. Οι μπανάνες έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο, και ακόμη και το 40% περιέχεται στο φλοιό της μπανάνας. Το κάλιο βοηθά να κύψετε περισσότερες θερμίδες, αυξάνοντας το μεταβολισμό, και παρέχοντας ενέργεια στους μυς. Οι φλούδες μπανανών περιέχουν επίσης φυτικές ίνες, βιταμίνη Α, Β και αντιοξυδωτικά. Η ακόλουθη συνταγή θα σας βοηθήσει να χάσετε βάρος. 4 πράσινες φλούδες μπανάνας, 1 χυμός λάιμ, μισό κουταλάκι σπόρους μουστάρδας, 2 κουταλάκια του γλυκού λάδι καρύδας, μισό φλιτζάνι μαυρομάτικα, 2 κουταλιές άγλικη τριμμένη καρύδα, 1 κουταλάκι του γλυκού κουρκούμι αλάτι. Μέθοδος παρασκευής. Θα πρέπει να κόψετε τις φλούδες και τις βάλετε σε νερό, μαζί με το αλάτι και την κουρκούμι. Βράστε το μείγμα αυτό και προσθέστε λίγο λάδι για να το αποτρέψετε από το να κολλήσει στο δοχείο. Μόλις βράσει, αφήστε το να σιγοβράσει, στραγγίξτε το,
Και φυλάξτε το για το μαγείρεμα κάποια σούπα ρυζιού. Βράστε τα φρέσκα μαυρομάτικα μέχρι να μαλακώσουν. Εάν χρησιμοποιήσετε κονσερβοποιημένα, θα πρέπει να τα ξεπλύνετε και να τα στραγγίξετε πρώτα. Σε μέτρια φωτιά, ζεστάνετε το λάδι καρύδας, προσθέστε τους σπόρους μουστάρδας και μαγειρέψτε μέχρι να σκάσουν. Στη συνέχεια, προσθέστε τις φλούδες και τα μαυρομάτικα. Δείτε ακόμη, αυτά είναι τα 7 ωφέλη του πάγου για το πρόσωπό σας. Κάνει θαύματα. Θα πρέπει να μαγειρέψετε αυτό το μείγμα για 5 λεπτά, και στη συνέχεια, να το αφαιρέσετε από τη φωτιά, προσθέτοντας την καρύδα, το αλάτι και το χυμό λάιμ.